Σταυρούλα τώρα θα πω. Στα πάνω το χωριό του παλιό, τα παλιά χρόνια. Ήταν ένας πατέρας και μια μάνα, είχαν ένα γιο Γιάννη. Είχαν πρόβατα. Του Γιάννη ήρθε από τα 5 που τα 7 τα χρόνια στα πρόβατα, όσα παλιωμάντρια, όσα σπίτι. Ο Γιάννης Γκατζούφας, λέει ήταν. Η μάνα τι ήταν από τον Τριάνοβο. Λοιπόν, τράνεψε ο Γιάννης, πάει στα πρόβατα, έφτανε στο σπίτι. Τώρα λέει η μάνα, ο πατέρας τον παντρέψε με τον Γιάννη. Λέει η μάνα, πάει να πάρουμε από το χωριό Μτσούπο, τον Τριάνοβο. Παίρνουν γιου που νύλιγαν σταυρούλα. Ενήφεραν στο σπίτι, στεφάνωσαν, τι έκαναν, Δευτέρα ο Γιάννης στα πρόβατα. Έρχεται από τα πρόβατα. Πού είσαι μωρέ στραβομούνα? Δεν λέει, εδώ είμαι. Να την μέρα τα ίδια, περνούν 9-10 μέρες. Πού είσαι μωρέ στραβομούνα? Φεύγω, δώσε με το ντροβά με το ψωμί. Τι καημένη τι να πει. Περνούν 10 μέρες, 11 λέει, δεν με λένε στραβομούνα, λέει. Πώς λένε? Σταυρούλα με λένε, λέει. Μωρέ. Πάλι το χαβάτα αυτός. Πού είσαι μωρέ στραβομούνα? Πού πας μοίρα μου και έρχεσαι? Απερνάει ένας γαλαντζής, ίσαζε. Άμα είχες κανένα στραβόγγιο του ίσοζε, άμα ήταν αγάνα του τα γάνουνε, όλα τα παλιά τα μαζώνω, λέει, όλα τα στραβά τα ισάζω, λέει, όλα τα άλλα τα γανώνω, αυτή ακούει. Βγαίνει τον λέει, σταμάτα τον λέει, όλα τα ισάζει λέει. Είδα λέει ίσασες το κακάψο Άννας, είδε. Τα μια τα στραβά τα ισάζει, πώς δεν τα ισάζω λέει. Αλλά δεν το εισάζω εδώ στον δρόμο που ίσασα το κακάβλε. Μέσα του λέει. Μέσα του λέει. Πάει μέσα του εισάζω. Καλά. Έρχεται ο Γιάννης. Πού είσαι μας στραβομούνα? Του λέει. Στραβομούνα λέει. Πέρασε ο γαλαντζής και του ίσασε. Όχου μαύρο τι έπαθα. Τότε κατάλαβε τι έλεγε. Κατάλαβες? Και είναι στην πραγματικότητα ο Γιάννης στο παλιό το χωριό.